Ωραία, λοιπόν, θα προσπαθήσω να είμαι σύντομος. Βλέπουμε λοιπόν εδώ το αρχικό μενού, η έξοδος, οι οδηγίες. Στις οδηγίες κάποιος μπορεί να βρει το σκοπό του παιχνιδιού και το χειρισμό. Σε μία άλλη έκδοση του παιχνιδιού στο μέλλον θα υπάρχουν σε πολλές γλώσσες, κυρίως στα αγγλικά, ίσως και στα κινέζικα. Και μετά ερχόμαστε λοιπόν στην έναρξη. Επομένως το μενού είναι αρκετά απλό. Αυτό το παιχνίδι λοιπόν παίζεται με δύο ομάδες. Η πρώτη ομάδα χειρίζεται τον υπολογιστή, το οποίο μπορεί να είναι ένα laptop ή ένα desktop, ένας επιτραπέζιος υπολογιστής, δεν μας ενδιαφέρει. Ένας υπολογιστής που να μπορεί να τρέξει το παιχνίδι. Άρα λοιπόν παίρνουμε οδηγίες και προχωράμε. Άρα μας λέει η ομάδα Β για παράδειγμα, μας λέει είμαστε στο F6, καθώς βλέπεις το F6 βλέπεις κάτι μπουκάλια, ναι, ας πούμε. Άμα πας αριστερά θα βρεις αυτό, άμα πας δεξιά, άμα πας δεξιά λοιπόν, μας λένε προχώρα δεξιά. Πάμε λοιπόν εμείς δεξιά, προχωράμε. Θα πρέπει να δεις ίσως ένα άλλο ξύλο καρφωμένο, υπάρχουν ορισμένα μέρη, ορισμένα σημάδια, συγγνώμη. Μετά συνέχισε, άμα έχει ένα βουναλάκι πάρ' το όλο προς τα πάνω. Μας λένε, μας δίνουν οδηγίες. Και εμείς επίσης περιγράφουμε και λέμε είμαστε εδώ, είμαστε εκεί, βλέπουμε τις στάδες τεταγμένες. Πατώντας το space μπορούμε να πηδάμε και αυτός είναι ο καλύτερος τρόπος για να σκαρφαλώνουμε. Και φτάνουμε σε κάτι ερείπια για παράδειγμα εδώ. Τώρα σε αυτά τα ερείπια βλέπουμε ένα μέρος γεμάτο δέντρα και χορτάρια κτλ. Προσπαθούμε να καταλάβουμε πού είμαστε. Μας περιγράφουν άλλοι από το χάρτη που βλέπουν τα ίδια γραφικά τρισδιάστατα με την εφαρμογή επαυξημένης πραγματικότητας. Ωραία. Όπου εδώ πέρα έχει ένα χάρτη. Αυτό εδώ πέρα μπορούμε να το πάρουμε. Είναι ένα από τα 8 αντικείμενα τα οποία μας λείπουν. Λοιπόν, πηδάμε πάνω. Αν ακουμπήσουμε το χάρτη, βλέπετε εδώ πέρα που μπήκε ένα tick. Σημαίνει λοιπόν ότι τον λάβαμε το χάρτη. Μπορώ να μας πούν λοιπόν από εκεί που είσαι, ψάξε, βρες λίγο μια συντεταγμένη και πες μας που είσαι ακριβώς. Προχωράει λοιπόν ο παίκτης, προσπαθεί, ανεβαίνει προς τα πάνω, να κερδίσει λίγο ύψος για να δει που ακριβώς είναι. Και κοιτάει ως συνήθως στον ουρανό, γιατί πάνω στον ουρανό έχουμε τοποθετήσει τις συντεταγμένες. Τώρα είναι κοντά στη θάλασσα, είναι κοντά στον κρεμό. Πού πάμε, τι κάνουμε, ρωτάμε. Λοιπόν, μην νομίζετε και εγώ δεν έχω ιδέα τώρα που είμαι. Είναι πάρα πολύ εύκολο να χαθείς. Είναι πάρα πολύ μεγάλο. Το νησί είναι 4 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Ορίστε. Εδώ λοιπόν σε ένα από τα αγαπημένα μου σημεία, που είναι η σκηνή. Λοιπόν, μέσα στη σκηνή μπορούμε να μπούμε σε αρκετούς εσωτερικούς χώρους. Μέσα στη σκηνή λοιπόν έχουμε έναν άλλο χάρτη. Βλέπετε πως τα μαζεύουμε. Συνεχίζω λοιπόν από ένα άλλο σημείο να δείξω μερικά πράγματα ακόμη. Καταρχήν σε αυτό το παιχνίδι προφανώς μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Μπορούμε να πηδήξουμε μέσα στη θάλασσα, μέσα από τον κρεμό. Δεν παθαίνουμε τίποτα, δεν μπορεί να πάθει κάτι ο χαρακτήρας, δεν πεθαίνει. Μπορούμε να μπούμε μέσα στο νερό. Βέβαια δεν κολυμπάμε αλλά περπατάμε μέσα στο νερό. Έτσι. Και τώρα θα πάμε σε ένα μικρό νησάκι στο οποίο σκαρφαλώνουμε πηδώντας πάντα. Εδώ βλέπουμε λοιπόν ένα σπίτι, το σπιτάκι που υπάρχει στο χάρτη. Ωραία. Και στη συνέχεια συνεχίζουμε και περνάμε στο άλλο μέρος του νησιού, στο δεύτερο μέρος του νησιού, στο δυτικό λοιπόν, το δυτικό και το ανατολικό κομμάτι. Με συγχωρείτε, στο ανατολικό πάμε τώρα. Λοιπόν, και έτσι όπως είμαστε στο ανατολικό κομμάτι, μας δίνουν οδηγίες για να βρούμε το μηχανουργείο. Κάπου εδώ κοντά είναι το μηχανουργείο. Το μηχανουργείο είναι ένα κτίριο στο οποίο είναι κρυμμένη μια τανάλια. Λοιπόν, πού είναι? Άμα δεν έχω την β' ομάδα να μου πει, και εγώ που τα τοποθέτησα όλα, ας πούμε, μπερδεύομαι πάρα πολύ συχνά. Πού είναι το μηχανουργείο? Λοιπόν, νομίζω ότι έχω ξεφύγει αρκετά. Ωραία. Μετά από αρκετό κόπο το βρήκαμε το μηχανουργείο. Λοιπόν, είναι έτσι φτιαγμένος ο χάρτης ώστε να είναι πολύ εύκολο να χαθείς. Είναι πάρα πολύ εύκολο να χαθείς. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα λοιπόν είναι ένα από τα κτίρια. Υπάρχουν 5 κτίρια μέσα, μαζί με αυτό που είδαμε, το μικρό κτίριο στο οποίο δεν μπορούσες να μπεις μέσα, αλλά σε αυτό μπορείς, έχει εσωτερικούς χώρους.
Λοιπόν, μπορώ να πηδήξω και να μπω μέσα. Άρα έχουμε πάρα πολλούς εσωτερικούς χώρους. Εδώ πάνω δεν μπορούμε να ανεβούμε βέβαια. Εδώ λοιπόν βλέπουμε, έχει πέσει σκεμμένα έτσι το φως, ώστε να φωτίζει την τανάλια, ώστε να μπορέσει εύκολα μετά από λίγη προσπάθεια ο μαθητής να την εντοπίσει. Αν έρθουμε λοιπόν εδώ, όπως βλέπετε εξαφανίστηκε η τανάλια. Γιατί την πήραμε. Μπαίνει το πράσινο τικάκι και έτσι συνεχίζουμε. Εδώ μερικά πράγματα να πούμε για το χορτάρι, το οποίο κινείται συνεχώς για να δώσει την αίσθηση του ανέμου. Παρ' όλα αυτά θέλω να προσέξετε εδώ πέρα λίγο τη σκιά. Βλέπετε πως το χορτάρι μπαίνει μέσα στη σκιά και βγαίνει από τη σκιά. Αυτό σημαίνει ότι οι σκιές δεν είναι καμένες αλλά είναι δυναμικές. Αυτό καταναλώνει πάρα πολλούς πόρους, αλλά κάνει το παιχνίδι να φαίνεται πολύ πιο αληθοφανή. Εδώ λοιπόν βλέπουμε τη βάρκα. Αφού μαζέψουμε όλα τα αντικείμενα, πρέπει να έρθουμε εδώ στη βάρκα και από τη βάρκα φεύγουμε. Ωραία. Αυτό είναι το μέρος στο οποίο θα έρθουμε όταν έχουμε μαζέψει όλα τα αντικείμενα. Είναι κοντά στο Β5, άρα έτσι με αυτόν τον τρόπο μπορεί δηλαδή η άλλη ομάδα να πει πάντε στο Β5 και να προσπαθεί η ομάδα Α να πάει στο Β5. Όπως βλέπετε μπορούμε να σκαρφαλώσουμε πολύ εύκολα πατώντας απλά το space. Ο χειρισμός ως συνήθως από ό,τι έχω παρατηρήσει μετά από 5 με 10 λεπτά, στην αρχή λίγο έχουν προβλήματα, αλλά μετά από 5 με 10 λεπτά τους γίνεται δεύτερη φύση. Και βλέπετε εδώ πέρα που τα χορτάρια δεν υπάρχουν και καθώς προχωράμε εμφανίζονται. Αυτός είναι ο διαδικαστικός τρόπος με τον οποίο δημιουργείται το επίπεδο. Με λίγα λόγια, επειδή δεν μπορεί να κρατήσει σε πραγματικό χρόνο όλα αυτά τα γραφικά, παίρνει λοιπόν ένα πεδίο γύρω από τον παίκτη γύρω στα 100 μέτρα και τοποθετεί γραφικά. Άρα είναι αυτό που λέμε procedural graphics, δηλαδή διαδικαστικά. Εδώ είναι η λίμνη, στην οποία και σε αυτή να μπορούμε να μπούμε μέσα. Γενικότερα υπάρχει πλήρη ελευθερία κινήσεων. Μπορείς να σκαρφαλώσεις, να μπεις στο νερό, δεν μπορείς να κολυμπήσεις. Δεν πήγαμε στη διαδικασία να το κάνουμε αυτό, καλό θα ήταν, αλλά όχι και απαραίτητο. Ένα άλλο κτίριο λοιπόν, ένα τελευταίο κτίριο που θα σας δείξω. Και εδώ πέρα λοιπόν βλέπουμε εσωτερικούς χώρους, βλέπουμε σκάλες, ανέβαστες σκάλες. Αυτά τα γραφικά στο χάρτη, επειδή ο χάρτης είναι απαυξημένης πραγματικότητας, η άλλη ομάδα μπορεί να δει τα γραφικά κανονικά. Μπορεί να βάλει δηλαδή το κινητό και να περιγράψει και τον εσωτερικό χώρο του σπιτιού. Για να πει μπες μέσα, θα δεις αυτό, θα δεις εκείνο. Ψάξε εκεί να βρεις λοιπόν ένα γρανάζι, το οποίο το βρήκαμε. Και άμα συνεχίσουμε έτσι λοιπόν θα βρίσκουμε όλα τα αντικείμενα. Αλλά δεν είναι ο μόνος σκοπός, δεν είναι μόνο να βρούμε τα αντικείμενα. Μπορεί να δημιουργήσουν οποιαδήποτε ιστορία θέλουν οι μαθητές. Και αυτό είναι ένα μεγάλο νησί, στο οποίο μπορούν να κάνουν πάρα πολλά πράγματα. Πέρα δηλαδή από την προτινόμενη χρήση, μπορούν πολύ εύκολα να γίνουν διάφορες version αυτού του παιχνιδιού, να κρύψουμε άλλα αντικείμενα, να κάνουμε άλλα πράγματα, αλλά ακόμα και χωρίς τη δικιά μας την παρουσία, χωρίς την παρουσία των δημιουργών, μπορούν οι ίδιοι οι μαθητές να περιεργαστούν αυτόν τον χώρο και να δημιουργήσουν τις δικές τους ιστορίες. Μπορούν να κάνουν τις δικές τους φωτογραφίες με snapshot, ακόμα και μαθήματα φωτογραφίας μπορούν να γίνουν εδώ. Βάθος, υπάρχει ένα νησί, θα μπορούσε αυτό εδώ πέρα δηλαδή να αποτελέσει ως αρχή με ένα μάθημα σεναριογραφίας, στο οποίο οι μαθητές θα μαθαίνανε πώς να κάνουν εξιστόρηση, βλέποντας ένα χώρο, βλέποντας και εξερευνώντας ένα χώρο, τι θα μπορούσαν να κάνουν. Και πολλά άλλα πράγματα. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι μέσα ο χώρος, εσωτερικά. Λοιπόν, αυτή την περιγραφή θα ήθελα να κάνω, δεν χρειάζεται να πω κάτι άλλο.